yes παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω που έχω πάει διακοπές. Είναι τέλεια, είναι πάρα πολύ ανακαινισμένο το δωμάτιο, είναι στο Λουτράκι Αλβαδέλεο ξενοδοχείο. Εδώ πέρα είναι έτσι ο τοίχος, εδώ πέρα τα κρεβάτια. Μην μου πείτε γιατί είναι λίγο αξεστράτωστα. Επειδή είχα καθίσει εγώ και ο μπαμπάς μου, όπως βλέπετε, εδώ είναι οι πετσέτες. Αυτό θα πείτε ότι είναι ένα ντουλάπι, και όμως δεν είναι, είναι ψυγείο που μέσα βάζουμε νεράκια. Εδώ πέρα είναι μια τέλεια, κάτσε να μην, όχι τίποτα. Εδώ είναι μια ντουλάπα που είναι τέλεια και ανοίγει το φως αυτόματα όταν ανοίγεις την ντουλάπα. Εδώ είναι ένα χρηματοκιβώτιο με κωδικό βέβαια. Εδώ είναι μια κουβέρτα για το χειμώνα. Αυτό το πράγμα εδώ δεν ξέρω τι είναι. Μην με ρωτάτε. Θα σας δείξω τώρα την πόρτα. Η πόρτα είναι εδώ πέρα. Είναι τέλεια πάντως. Τώρα ήρθε η ώρα για το μπάνιο. Είναι τέλειο. Κάτσε να ανοίξω το φως. Το φως, το μπάνιο είναι τέλειο. Κοιτάξτε, αυτό το πράγμα είναι γυαλί. Είναι φανταστικό. Εδώ είναι τα σουκάρια. Εδώ η τουαλέτα. Εδώ ο κάδος. Αυτό. Ο νηπτήρας, το ξέρω, είναι τέλειος. Η πετσέτα για τα χέρια. Ένα πιστολάκι μαλλιών για να μην... Για άμα είναι, λέμε τώρα χειμώνας. Και ναι. Εδώ πέρα είναι ράφι που έχω εδώ πέρα ρούχα και αυτά. Εδώ πέρα έχω ένα καπέλο μου. Εδώ κάτι για τα μαλλιά μου. Και ναι, παιδάκια. Ναι, παιδιά. Και αυτό εδώ είναι έτσι και παιδιά, εδώ είναι έξω, είναι τέλεια. Εδώ είναι η πετσέτα μου. Εδώ η πετσέτα του μπαμπά μου. Εδώ πέρα, εδώ. Και guys, ρε, είναι τέλεια. Κοιτάξτε. Εκεί έχει πισίνα. Εδώ πέρα είναι η θάλασσα. Εδώ πέρα σε αυτή την εξέδρα κάνω βουτιές εγώ και μια φίλη μου. Και είναι φανταστικά. Και παιδιά, είναι τέλεια. Εκεί πέρα είναι έτσι, ναι. Εντάξει, εκεί πέρα έχει πεταμένα ρούχα. Εκεί πέρα είναι κάποιοι άνθρωποι που φεύγουν, δεν ξέρω που πάνε. Εδώ είναι το άλλο σπίτι και bye!